Όταν ήμουν μικρός μ' αδικούσανε πολύ, δε μ' αφήναν να τελειώσω το φαΐ. Τα άλλα τα παιδάκια όλο με πειράζανε κι όλο το ποδήλατο μαρτάζανε. Και μετά στο στρατό αγκαρία και σκατό και συνέχεια εγώ γερμανικό. Σκηνάκια πήρε και κίνηση, καμία εκτίμηση δεν δέχτηκα από κανέναν εδώ. Ύστερα στην Εξπρές αδικία και βρισιές κι απ' το Τζιόλα πάντα όμορφες ευχές. Μ' αδικούσαν συνεχώς ο Καρκέλης και ο Θοδωρός και ο Πάτης κοροϊδεύει συνεχώς. Όλοι μαζί, όλοι στην τρία, να καταπολεμήσουμε μαζί την αδικία. Ο Ηρακλής και ο Κουτσονίδα θα μ' αναγκάσουνε να παρατήσω την πατρίδα. Θα φύγω Γερμανία, δεν θέλω να σε ξαναδώ, δεν θέλω άλλο πάλι Ισραήλ.